Για να πάρει την πίτα ρε σταμάτησε, πέντε κάτω. Ζάκη, την πλησιάζεις πολύ κοντά γιατί θα πας από κάτω κενό. Δημήτρη, κολλέ. Τι να κάνω αδερφιέ. Κάτω εκεί. Ναι. Πάλι στο σταθερό, εκεί πέρα. Είναι κενό από κάτω. Νερό τώρα, είναι νερέρας μέσα, πώς θα το πνίγει παίρνεις νερό. Εδώ μπορώ να πατήσω. Μπορώ να πατήσω εδώ. Εδώ μπορώ να πατήσω. Ναι, Πάση μεγάλη ώρα που βριζόταν. Δεν σπάνι μου διάσταση.